Excuse me. Καλημέρα. Ένα μαγαζί που να πουλάει caramel ice latte υπάρχει? Τι θες, κάπως να το καταλάβει. Καφέ. Drink. Coffee. Καφέδες ελληνικό, κατάλαβα. Για να πιεις καφέ ελληνικό πάμε όλοι απέναντι στο καφενείο του Γερολίκου του Τάγαρη. Φοβερός καφές, φοβερός. Γερολίκου Old Wolf. Οκ, yes. Θα σου αρέσει πολύ, είμαι σίγουρος. Απέναντι. Και πώς πάω εκεί εγώ? Απέναντι. Θα φωνάξω εγώ το Γιάννη το γιο μου. Γιάννη, φέρ το γαϊδούρι να πάμε την κοπέλα απέναντι. Με γαϊδούρι. Μην το φωνάζετε το παιδί. Θα σε πάει ο γιος μου, είναι πολύ καλός, ξέρει αυτός. Έχει ξαναπάει κι άλλος εκεί πέρα. Μια βρυσούλα, κάτι να πάω να κάτσω σε μια βρύση κάπου εδώ κοντά. Πού υπάρχει? Μια βρύση θα υπάρχει. Βρύση, μάνα μου, βρύση είναι πάνω στο βουνό. Πάλι ο Γιάννης θα σε πάει. Γιάννη, φέρ το γαϊδούρι, τι κάνεις τόση ώρα? Πάλι ο Γιάννης πρέπει να με πάει. Όχι, δεν χρειάζεται. Δεν πειράζει. Δεν θα πιω. Πάμε κάτω στο σπίτι. Όλα καλά. Έχουμε και μουλάρι, μήπως προτιμάς αυτό? Μουλάρι. Όχι. Είμαι υπόχρεη που με βοηθήσατε. Να είστε καλά. Φιλιά στο Γερολίκο. Γεια σου, μάνα μου, γεια σου. Καλή συνέχεια.